Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή, να πατήσετε το κουδουνάκι, το κάτω κουδουνάκι για να φτάσουμε 10.000 like. Είμαστε εξεγεγραμμένοι και σήμερα θα σας πω κάποια tops για την Player 196. Την Player 196 έμαθα ότι τη λένε Νίνα, που είναι το όνομά της. Εδώ θα σας δείξω κάποιες φωτογραφίες που είναι από τα γυρίσματα. Θα σας πω και κάποια top για τη σεζόν 3. Πάμε λίγο να σας γράψω για τη σεζόν. Ωραία, πάμε να βρούμε κάποια facts. Λοιπόν, στη σεζόν 3 θα είναι κάπως έτσι, ας πούμε με κάποια λουλούδια στην εικόνα. Και λένε ότι θα κερδίσει ο Θάνος αυτή τη φορά και ότι θα είναι και το αγόρι κούκλα και η κούκλα θα παντρευτεί το αγόρι κούκλα και ο νικητής θα είναι ο Θάνος. Επειδή είναι λίγο περίεργο που θα παντρευτεί κούκλα με αγόρι. Πάμε να σου πω ένα tip για τη σεζόν 1 για τον player 166, όχι 69. Γιατί έχετε αναρωτηθεί όλοι με αυτή την απορία για το πώς κρεμάστηκε αυτός. Ας πούμε, επειδή εγώ το ξέρω, ότι είδα στο YouTube, ψάχνω πάρα πολλές απορίες γι' αυτό, η γυναίκα του είχε πεθάνει σε αυτό το παιχνίδι με το δόλο. Και αυτός κρεμάστηκε τη νύχτα. Εκεί. Γιατί η γυναίκα του είχε φύγει από τη ζωή με εκείνο το παιχνίδι από τους βόλους. Θα σας δείξω ένα βίντεο. Θα να το παρακολουθήσουμε. Ο ένας τον ζητάει να έρθει μαζί του, αλλά αυτός του λέει όχι, επειδή ήταν η γυναίκα του. Θα σου προσπερνάμε. Τα δύο ήταν μαζί και τότε η γυναίκα του συνειδητοποίησε ότι είχε πιο λίγους βόλους και εκείνος ήταν στενοχωρημένος και δεν έτρωγε και γι' αυτό μάλλον πέτρες και άρχισε να κλαίει. Προσπέρασα. Ας πούμε αυτός πάει και δέχτηκε, εγώ νόμιζα ότι τον έδωσαν αυτή κόκκινη. Και όλοι όταν ξύπνησαν το πρωί έμειναν με ανοιχτό στόμα που ήταν κρεμασμένος πάνω. Ναι, παιδιά, είναι πάρα πολύ creepy. Γιατί δέχτηκε μόνος του, ρε παιδιά. Ήταν αναγκαίο. Μια χαρά που ήταν η γυναίκα του. Και αυτά είναι τα facts για το Squid Game 3 και για τους παίκτες. Γεια σας!